Οκ, λοιπόν, αυτό είναι ένα ρομποτάκι που φτιάχνω. Τώρα βέβαια τραβάω το βίντεο, αλλά το έχω ήδη ξεκινήσει. Βρίσκομαι δηλαδή στα μισά της κατασκευής. Εδώ είναι το gripper, το λεγόμενο, η δαγκάνα του. Έχω τοποθετήσει και ένα σέρβο. Βρίσκομαι στα μισά της κατασκευής. Τώρα αυτό που θα κάνω είναι να ανοίξω εδώ με το ντρεμελάκι, μούφα ντρέμελ, και στο τάλ βασικά, δεν είναι ντρέμελ. Αυτό που θα κάνω είναι να ανοίξω λίγο τις τρύπες περισσότερο εδώ στη βάση του gripper, ώστε να μπουν κάποιες βίδες να πιάνουν εδώ με το μεταλλικό horn που είναι για το σέρβο. Τώρα δεν βλέπω αν κάνει. Ναι, αυτό θα κάνω. Τα λέμε σε λίγο. Οκ, έτσι έκανα τις τρύπες, το έχω πιάσει. Τώρα δεν φαίνεται πολύ καλά, αλλά εδώ το έχω τοποθετήσει. Αυτό εδώ είναι, μικρό είναι. Εδώ δεν ξέρω αν φαίνεται καλύτερα από το κινητό. Οκ, τώρα σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω που μου σπάσει αυτό εδώ το κομμάτι, επειδή το gripper είναι λίγο βαρύ, ειδικά μαζί με το σέρβο. Το σέρβο του δίνει ακόμα περισσότερο βάρος, με αποτέλεσμα να υπάρχει εδώ σε αυτό το σημείο καταπώνηση. Όχι, με συγχωρείτε. Εδώ σε αυτό το σημείο να υπάρχει καταπώνηση και να σπάσει. Αυτά εδώ γίνανε επειδή το υλικό αυτό είναι PLA και δεν είχα και μικροσκοπική βίδα ώστε να μην του κάνω ζημιά, και του βάλα λιγάκι πιο χοντρή και το τραυμάτισα. Το κινητό μου δεν κάνει focus, δεν ξέρω γιατί. Προσπαθώ, αλλά δεν ξέρω γιατί. Ναι. Οπότε αυτό εδώ το κομμάτι το ξανατυπώνουμε σε PETG. Είναι η πρώτη φορά που τυπώνω σε PETG και η αλήθεια είναι ότι δεν είχα και καρούλι. Αυτό μου το έδωσε ο φίλος μου ο Παναγιώτης, ο KPtronics. Shout out KPtronics, Πικαγιώντας. Αν θέλετε εγκέφαλο, οτιδήποτε. Γενικά αν θέλετε γνώση, KPtronics, παιδιά. Anyway, μου είχε αφήσει λιγάκι 5G και oh shit, αυτό δεν έπρεπε να γίνει. Καλά παιδιά, μιλάμε. Το 5G, η πρώτη απόπειρα δεν πήγε και πολύ καλά. Το 5G θέλει υψηλή θερμοκρασία στο bed, και εγώ είχα ξεχάσει. Το είχα αφήσει στις ρυθμίσεις του PLA και δείτε εδώ τι συνέβη. Τώρα ξανά βάλα την εκτύπωση από την αρχή. Του βάλα και λίγο κόλλα στο bed. Εδώ, οπα πάλι. Θέλουμε να το ρυθμίσουμε στους 80. Ο λόγος που το βάζω στους 80 μπορεί να σας φαίνεται πολύ, είναι ότι το σπίτι μου είναι αρκετά κρύο. Για να δούμε τι θα δούμε. Μιλάμε εδώ. Στην πρώτη κίνηση το πήρε το βάρος εδώ και κοιτάξτε εδώ τι συνέβη. Οκ, ωστόσο είπα πάλι ψέματα. Η πρώτη μου απόπειρα με 5G δεν είναι αυτή που τυπώνω τώρα. Δεν είναι αυτό το κομμάτι από το βραχίωνα. Η πρώτη μου απόπειρα που βγήκε και πάρα πολύ πετυχημένη είναι αυτό εδώ, το bumper που βρήκα στο Thingiverse για το Arduino. Είναι τέλειο, εφαρμόζει τέλεια. Εδώ με τα βιδάκια του. Του βάλε και βιδάκια τα οποία τα είχα από κάτι σέρβο και ταιριάζουν just. Και είναι και πολύ πολύ κομψό για το Arduino, το προστατεύει τέλεια. Αυτή ήταν η πρώτη μου απόπειρα με το 5G και βγήκε τέλεια.
Τώρα εκεί δεν ξέρω τι παίχτηκε. Βασικά ξέρω τι παίχτηκε. Δεν έβαλα... δεν είχα βάλει support στο slice. Συμβαίνουν και αυτά. Τα λέμε σε λίγο. Επίσης, έχω και κάτι φιγούρες. Εγώ τις φτιάχνω. Λογικά θα το έχετε δει. Έχω και το Instagram, το Ghostmaster, που είναι αυτές εδώ. Είναι το τερατάκι, ο Morph Beast X, που τον ξύπνησαν οι Μικονιάτες και βγήκε έξω για να βουλιάξει το νησί με όλους τους κλαρινογαμπρούς. Ghostmaster, το έφτιαξα εγώ. Το έφτιαξα σε πολυμερικό πυλό. Το όψισα, του βγάλα μετά καλουπάκια. Μετά εδώ στα καλουπάκια ρίχνουμε πολυουρεθάνη 2 συστατικών. Και μετά αυτό, για να βγει proper, το πετάς εδώ μέσα. Του βάζεις μετά λίγο αέρα μέσα με τον κομπρέσορα, για να πουλήσει η πολυουρεθάνη στο καλούπι, να μην έχει bubbles μέσα. Η συγκεκριμένη βέβαια βγαίνει αρκετά καλά και χωρίς το pressure pot. Εντάξει, έτσι απλά το λέμε. Οπότε αυτό, όποιος θέλει φιγούριτσα, Ghostmaster, είμαι... Εντάξει, υποτίθεται ότι εγώ είμαι ο Ghostmaster. Αυτό. Καλά, εντάξει. Άλλη μία αποτυχία. Ενώ βγήκε μέχρι εδώ, έδειχνε ότι θα βγει ωραίο, για κάποιο λόγο λείπουνε μερικά layers από πάνω. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να μην καταφέρει να κλείσει εδώ. Αυτό το κινητό που δεν κάνει focus έχει αρχίσει να με εκνευρίζει. Λοιπόν, λείπουν εδώ layers με αποτέλεσμα να μην κλείνει ο κύκλος που θα θηλυκώνει μέσα ο άξονας. Και πάει στα σκουπιδιά και αυτό. Οκ. Δεν είχαμε καλό αποτέλεσμα στο κομμάτι. Λίγο οι ρυθμίσεις, λίγο το ότι δεν ξέρω με το 5G ακόμα την ψάχνω. Δεν μας πέτυχε. Δεν είχα και πολύ να συνεχίσω τον πειραματισμό. Σήμερα προσπαθήσαμε να του κάνουμε λίγο upgrade τη βάση του, γιατί το κομμάτι αυτό δέχεται μεγάλη καταπώνηση και το PLA είναι υλικό που δεν αντέχει το βάρος. Οπότε το επόμενο στόχος είναι αναβάθμιση αυτό το κομμάτι από PLA σε 5G ώστε να αντέχει την καταπώνηση. Πολύ σημαντικό για να μην ξεχάσω, τι άλλο θέλαμε, PLA σε 5G, νομίζω αυτά. Νομίζω το πιο σημαντικότερο αυτή τη στιγμή είναι να πάρει ένα καρούλι 5G και να κάνουμε κάποιες αναβαθμίσεις στο σκελετό του ρομποτακίου μας. Εδώ φαίνεται πολύ μικρούλι, ενώ είναι αρκετά decent σε μέγεθος, νομίζω. Εντάξει, μικρό είναι, αλλά τι κάνει τη δουλειά του. Εδώ είσαι. Λοιπόν, αυτά. Πάω να κάνω μπανάκι, να κοιμηθώ, γιατί είμαι κουρασμένος. Peace.